Στις 20 Αυγούστου, 19 Αυγούστου οι Αμερικανοί έδωσαν στον Παπανδρέου, τον Γεώργιο Παπανδρέου, το πράσινο φως να προχωρήσει προς την άμεση και ουσιαστικά πραξικοπηματική μονομερή ένωση. Και τότε ο Γεώργιος Παπανδρέου καλεί το Συμβούλιο του Στέμματος, το οποίο λαμβάνει χώρα στις 20 του Αυγούστου, στις 19 του Αυγούστου η ώρα 6:30 το απόγευμα, και εκεί το Συμβούλιο του Στέμματος αποφασίζει την εκτέλεση του σχεδίου αυτού εντός 48 ώρων, αλλά ο Παπανδρέου θα αποφάσισε να ενημερώσει τον Μακάριο. Το σχέδιο τι ήταν? Η Ελλάδα θα γύρισε σε μονομερή και άμεση ένωση εντός 48 ώρων ολοκλήρου της Κύπρου. Οι Ηνωμένες Πολιτείες θα κρατούσαν τους Τούρκους σε απόσταση βραχίωνος, at arm's length όπως λέει το έγγραφο. Τρίτον, αφού γινόταν η ένωση, η Ελλάδα θα έμπαινε σε διαβουλεύσεις με την Τουρκία για ανταλλάγματα. Και τέταρτον, άφηναν στην κρίση του Γεωργίου Παπανδρέου πώς αντιμετώπιζε την πιθανή αντίδραση του Μακαρίου. Και ο Παπανδρέου αποφάσισε τότε να αποστείλει τον Γαρουφαλιάν ή στην Κύπρο για να ανακοινώσει στον Μακάριο την απόφαση του Συμβουλίου του Στέμματος, στην οποία έλαβαν μέρος όχι μόνο ο πρώην βασιλιάς ο Κωνσταντίνος, ο Υπουργοί Εξωτερικών της Ελλάδος Κωστόπουλος και Γαρουφαλάς, αλλά και ο αρχηγός της αντιπολίτευσης ο Παναγιώτης Κανελόπουλος. Άρα ο βασιλιάς μαζί με τον πρωθυπουργό, τους κορυφαίους υπουργούς, αλλά και τον αρχηγό της αντιπολίτευσης τον Παναγιώτη Κανελόπουλο αποφασίζουν τι εκεί πέρα? Αποφασίζουν να κηρύξουν μονομερώς την Ένωση εντός 48 ώρων. Ωραία, γιατί δεν έγινε αυτό? Διότι ο Γεώργιος Παπανδρέου αποφάσισε να ενημερώσει τον Μακάριο και να πάρει τη συγκατάθεσή του. Και φτάνοντας λοιπόν στέλνει τον Γαρουφαλιά στην Κύπρο να ενημερώσει τον Μακάριο. Τα μέσα ενημέρωσης έλεγαν ότι ήρθε ο Γαρουφαλιάς να πείσει τον Μακάριο να δεχθεί το σχέδιο Άξεσον, και εδώ είναι ιστορικό λάθος. Δεν ήρθε ο Γαρουφαλιάς να πείσει τον Μακάριο να δεχθεί το σχέδιο Άξεσον, αλλά να αποδεχθεί να δώσει τη συγκατάθεση για τη μονομερή κήρυξη της Ένωσης. Αυτή η μονομερής κήρυξη της Ένωσης, η Τουρκία τι ανταλλάγματα έπαιρνε? Τίποτα. Έπαιρνε μόνο η Ελλάδα, ήταν υπόχρεη να μπει σε συνομιλίες μαζί της για να συμφωνήσουν σε πιθανά μελλοντικά ανταλλάγματα. Άρα έχουμε ίσως την καλύτερη ευκαιρία αυτή τη στιγμή. Αλλά στην Κύπρο από εκείνη τη στιγμή, και εδώ είναι η εμπλοκή του Παπανδρέου, ταλαιπωρεί ο Μακάριος για 2 μέρες τον Γαρουφαλιά με διάφορες άλλες βλακώδεις απαιτήσεις, ότι ήθελε να γίνει αντιβασιλέας, ότι ήθελε να καταργηθούν και οι βρετανικές βάσεις ταυτόχρονα, ότι ήθελε να έρθει ο βασιλιάς στην Κύπρο με την ανακήρυξη της Ένωσης, ότι ήθελε διάφορα άλλα, τα οποία ήταν σημεία για να παραταθεί, η προθεσμία να εκπνεύσει των 48 ώρων, διότι τον είχε, εδώ είναι ο ρόλος του Ανδρέα Παπανδρέου, τον είχε ειδοποιήσει περί του σχεδίου του πατρός του και της κυβερνήσεως και του Συμβουλίου του Στέμματος, τον είχε ειδοποιήσει περί της προθεσμίας, και τότε είχε στείλει τον Βάσο Λυσαρίδη ο Μακάριος, και με τη βοήθεια του Ανδρέου Παπανδρέου έπεισαν τον Γεώργιο Παπανδρέου να μην εφαρμόσει την απόφαση του Συμβουλίου του Στέμματος. Και αυτό είναι ένα τρομερό ιστορικό γεγονός, δεν έχει γίνει ποτέ ξανά ο Πρωθυπουργός να αρνηθεί εφαρμογή αποφάσεως του Συμβουλίου του Στέμματος. Άναυδος και τρομερά απογοητευμένος και εκνευρισμένος επιστρέφει ο βασιλιάς, ο Γαρουφαλιάς στην Αθήνα, και πάει αμέσως και βρίσκει στο Καστρί των Πρωθυπουργών. Έχουν εκεί μια τρομερή σύγκρουση, γιατί να μην προχωρήσει σε αυτά, και τελικά ο Υπουργός Εξωτερικών ο Κωστόπουλος χαρακτήρισε αυτό το σχέδιο της ματαίωσης
της Ένωσης ότι ήταν ένα σατανικό σχέδιο που καταστρώθηκε στη Λευκοσία από τους ανθενωτικούς κύκλους οι οποίοι πληροφορήθηκαν την απόφαση του Συμβουλίου του Στέμματος. Άρα αυτή η απόφαση, δηλαδή είχε και την έγκριση και των ξένων και των Αμερικανών και των Βρετανών. Οι Άγγλοι, όχι, οι Βρετανοί τότε έχουμε τα έγγραφα ότι είπαν στους Αμερικανούς ας μην το κάνετε, αλλά διότι η καλύτερη επιλογή μας είναι να παραμείνει ο Μακάριος, βέβαια λόγω των συμφερόντων τους. Όμως οι Αμερικανοί αγνόησαν αυτήν τη συμβουλή των Άγγλων και είχαν προχωρήσει. Τώρα, μάλιστα, η δέσμευση της Ελλάδος ήταν να μπει σε συνομιλίες μετά την Ένωση με την Τουρκία για ανταλλάγματα, αλλά το έγγραφο δεν καθόριζε χρονοδιάγραμμα για την επίτευξη συμφωνίας. Δηλαδή θα μπορούσε η Ελλάδα να συζητεί με την Τουρκία μέχρι σήμερα, όπως κάνουν αυτοί για το Κυπριακό, για ποια ανταλλάγματα θα τις προσέφερε. Στο μεταξύ θα είχαν κάνει την Κύπρο ένα απόρθητο κάστρο με τα συστήματα τα αμυντικά της Ελλάδος. Θα είχε γίνει τμήμα της Ελλάδος η Κύπρος και θα απέφευγε τις τραγωδίες οι οποίες επακολούθησαν με μια Κύπρο χωρίς αμυντική κάλυψη και μια Κύπρο να πλέει εις των ωκεανών χωρίς κανέναν προσανατολισμό, καμία βοήθεια και καμία ελπίδα πλέον να σωθεί.